Δύο χέρια ρε. Στους λόγους μας, του ομιλού μας, σας ευχόμαστε υγεία και καλή και φιλολογική χρονιά. Επίσης ευχόμαστε πρόοδο και επιτυχία στους μαθητές. Καλωσορίζουμε τον επισημότατο πατέρα Ελευθέριο, τον αντιδήμαρχο, την κυρία Αντιδήμαρχο Δημοτικής Ενότητας Ιτέας, κυρία Πουλάλα Τσακύρη, τον Περιφερειάρχη, κύριο Ξαπολού, την Πρόεδρο Επιτροπής Τουρισμού Δημοτικής Ενότητας Ιτέας, κυρία Ελένη Κοτσάνη, τον Περιφερειακό Διοικητή Λιμενικού Σώματος Αρχιπίαρχο κύριο Καλοκίνητο Ανασταμάτιο, τον Κεντρικό Λιμενάρχη Πατρών, τον Πιάρχο κύριο Κοροτσί Τρίφωνα, τον Διευθυντή Εταιρικής Επικοινωνίας και Εφόρων Ένταξης της Γέφυρας ΑΕ κύριο Φρέρη, τον Περιφερειακό Σύμβολο κύριο Φεσιάν, την κυρία Κοντά Μπαλαδάκη Ελένη, Γραμματέα της Κίνησης Πρόταση, τον Περιφερειακό Σύμβολο κύριο Πελίνη Γεωργίου, τον κύριο Παπαδόπουλο Μάριο, πρόεδρο του Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρία Ύφεστος. Επίσης, ευχαριστούμε φυσικά τους εταιρείες, τον κύριο Κωνσταντίνο Ξένο, τον κύριο Φιλίππο Δημητρακόπουλο και την εταιρεία Vitex, την εταιρεία του κύριου Δημητρακόπουλου Στήξη Θέρμανση και την εταιρεία Ράτης για την υποστήριξή του. Τώρα παρακαλούμε τον ερεσιμότατο κύριο Ελευθέριο να βοηθήσει την πρωτοχρονιάτικη πέρα του Ελλήνας. Πάντοτε νίκαια η φύσεωνας των αιώνων, εις πάσα τη γη εξήφθε αυτό φόγκο σου, ως δεξαμένη το λόγο σου. Διό Θεόφλεπος ετοιμάτισαν τη φύση των όντων εκράμοντας, τα των ανθρώπων ήθικα τρυπόσμησαν, βασίλειον ιεράτευμα, Πάτερ όσοι Χριστό το Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε ημί το μέγα έλεος. Ο των απεών ο ποιητής και δεσπότης των όλων υπερούσιε, όντως την ενιάψιον ευλόγησον περίοδον, σώσο και ελέησου το ικτήρ, καλός, πάντα στους δασεύοντας ημώνων δεσπότη, και εκβόντας το πολύτρωτα, έφρανον πάση το έτος χορήγησον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελαιός του Χριστάς επάξουν και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων ξενών. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημόξου στόμου και πάση εκ των μαλφώτων. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημονέθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν, του καταξηράν θάλασσα κέρα φιλοχρήστου ημών στρατού. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν αυτών της Χριστότου, του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου και πάνω των μελών του ιστοπλοϊκού συλλόγου, μετά των οικείων αυτών των απεδεχομένων του παρασμένου εκκλησιών έλεος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός πάλι δόξα να πέβομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων. Ο Κυρίου δεηθώμε και ελέης ο Κύριος Θεός μόνο. Ο καιρούς και χρόνους του Δίας εξουσία θέμενος και της ζωής της μάχης αστείως των διακρατών, επάκουσε μόντερο μέρος και τη ευσχήμου εμένα ταύτη, τα κασόδους ημών, και στον νέον εαυτό της τότος, ευλόγησος πλακούντας τούτους, τους προσφέροντας τη δόξα τιμή του Αγίου Πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου και Κεσαρίας Καπαδοκίας. Επίπλωσον μεγαλόβολο εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπηξον εθμάς τα δώρα ταύτα. Και του εξαπτώμετα λαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεάς. Ότι εσύ υπήκαμε το ζώο της Θεού εις αιώνας. Επλόγησον τις ασόδους και εξόδους ημών. Πλήθουν αγαθή ζωή ημών και κατέφυγε διαβήματα ημών προς εργασίαν των λόγων σου. Και πάντων το ζητήσετε απάντο άνθρωπος. Πρεσβείες Πανακράτους Μητρός και Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάνω των Αγίων. Δόξα εσύ ο Θεός και επίσημο δόξα εσύ. Ο Αναστάς εκ νεκρό Χριστός αληθινός Θεός ημών της Πρεσβείας Πανακράτου Παναγίας Μητρός, των Αγίων Εδόξων και Παναγίων Αποστόλων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιωακήμ και Άννης, του Αγίου Δόξου Βασιλείου του Μεγάλου και των Αγίων Εδόξων Κωνσταντίνου και Ελένης και Παύλου των Αγίων, ελέησε και σώσει εμάς αγαθός και φιλάνθρωπος και ρήμο Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.
να έχετε υγεία, χαρά και ευτυχία, ό,τι επιθυμείτε. Σας μεταφέρω και τις ευχές του Σεβασμιότητάς του Μητροπολίτη μας, ο οποίος είναι εκτός πατρών, θα ήθελε να παραβρεθεί, να έχετε υγεία και ό,τι καλό. Και στους αθλητές να έχουν πάντοτε νίκες, να μην έχουν νίκες ποτέ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώ τώρα τον πρόεδρο κ. Καλογερόπουλο του Συντηρητικού Πατρών να κόψει την πίτα και να απευθύνει ένα σύντομο κανονισμό. Κοντά, κοντά και δυνατά. Εγώ να ευχηθώ καλή χρονιά, να προσθέσω και ορισμένους που ήρθαν στη διαδικασία και ορισμένους που αναγνωρίζω εγώ έτσι και σαν φίλους πάνω απ' όλα και παλιούς έτσι υποστηρικτές του ομίλου. Καταρχήν τον κύριο Κοντοέ που δεν προλάβαμε να αναφέρουμε, διευθύνοντα σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Πατρών, τον αδερφό μου εκπρόσωπο του ομίλου Φουσκωτών, τον εκπρόσωπο του ομίλου Φουσκωτών, δεν πειράζει, ακούγομαι δυνατά είναι. Ορισμένους παλιούς φίλους από την κίνηση γλυκιά, ζωή γλυκιά, το είπα καλά, ζωή γλυκιά, άτομα με ζαχαρόδι διαβήτη, πολύ δραστήρια στην Πάτρα που κάνανε αυτό το πάρα πολύ ωραίο διήμερο και μας κάνανε την τιμή να συμμετάσχουμε κι εμείς, και ένα σωρό φίλους και συνεργάτες παλιά που βοηθήσαν τον Όμιλο σε αυτή τη δύσκολη χρονιά. Θέλω όμως να ξεκινήσω με ορισμένους οι οποίοι δεν είναι εδώ πέρα, ορισμένους απόντες. Και θέλω να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στον Τάνο τον Λυγίζο και να του στείλουμε έτσι από εδώ, να είναι καλά εκεί που είναι, και γιατί πραγματικά με την έγκλη την προσωπική που είχε ο Τάνος, όσα χρόνια ήταν μέλος μας, τα τελευταία του χρόνια μας έδωσε κάτι το οποίο είχαμε ανάγκη και εμείς από Όμιλος, σαν Όμιλος, σε δύσκολες έτσι, μέρες που προσπαθούσαμε να καταξιωθούμε στην ευρύτερη κοινωνία. Και τον ευχαριστούμε γι' αυτό και δεν το ξεχνάμε. Να είναι καλά και καλό ταξίδι του. Η χρονιά που πέρασε, αγαπητοί φίλοι, εδώ δεν είναι γενική συνέλευση για να κάνουμε απολογισμό, αλλά οφείλω να πω ορισμένα πράγματα προς την πατραϊκή κοινωνία και στον κόσμο στον οποίο είμαστε και δραστηριοποιούμαστε. Η χρονιά που πέρασε είναι μια δύσκολη χρονιά. Ίσως να έρχεται μια ακόμα δυσκολότερη χρονιά. Αλλά εμείς καταφέραμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Το παλέψαμε και το παλεύουμε. Τα παιδιά μας, οι αθλητές μας, τα πήγαν πάρα πολύ καλά στο περιφερειακό, στο Πανελλήνιο, στο Ακριτικό Καστελόριζο, στο Βαλκανικό. Καταφέραμε να στείλουμε αποστολές και να πάμε πάρα πολύ καλά. Δεν είναι η ώρα να αναφέρω ονόματα και να κάνουμε απονομές, είναι πίτα, αλλά θέλω να σας μεταφέρω τη γενικότερη αίσθηση, διότι για να τα πάμε καλά, πάρα πολλοί άνθρωποι πάσχησαν. Στους αγώνες ανοιχτής θαλάσσης μόνο διοργανώσαμε 8 αγώνες με συνολικό μήκος 1.222 ναυτικά μίλια και τα σκάφη μας συνολικά διέτρεξαν ούτε λίγο ούτε πολύ 4.929 ναυτικά μίλια. Επίσης από τις σχολές μας, σε μια πραγματικά δύσκολη χρονιά, φοιτήσαν 85 άτομα νέοι οι οποίοι πήραν πτυχίο σκάφους ανοιχτής θαλάσσης. Συνεργαστήκαμε και για πρώτη φορά, και το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, με τις αναπτυξιακές του Κορινθιακού στο πλαίσιο εκδηλώσεων και πρωτοβουλειών του Κορινθιακού, οι μέρες Κορινθιακού, που για πρώτη φορά ασχολήθηκαν σοβαρά με την ανάπτυξη του τόπου. Συνεργαστήκαμε μαζί τους το κομμάτι της ιστιοπλοείας και του γιώτη. Και είναι ιδιαίτερη τιμή και μεγάλη χαρά που βρίσκονται εδώ η εκπρόσωπος, η αντιδήμαρχος της ιδέας και οι εκπρόσωποι της τουριστικής ανάπτυξης του Δήμου Δελφών, συγγνώμη, όχι ιδέας, και στα πλαίσια αυτών των καλών πραγματικά σχέσεων και τις προσπάθειες που κάνει ο Κορινθιακός να αναδείξει τον τόπο του στο κομμάτι του γιώτη, εμείς θα τους βοηθήσουμε, θα συνεργαστούμε, και γι' αυτό κάνουμε την αρχή του Ράιλ Ιωνίου από την ιδέα. Και συμβολικά και για πολλούς και διαφόρους λόγους, όπως κάνανε οι πρόγονοί μας
πηγαίνανε στην αρχαία Κύρα, ήταν το λιμάνι κάτω από τους Δελφούς, πηγαίνανε, ανεβαίνανε απάνω, παίρνανε χρησμό, δεν ξέρω τι τους λέγανε, και φεύγαν στη θάλασσά τους. Ποια ήταν η θάλασσά τους? Το Ιόνιο πέλαγος. Δηλαδή το πέλαγος των Ιώνων. Εμείς λοιπόν από μια δύσκολη χρονιά που δεν κάναμε το Ράλι Ιωνίου και το ακυρώσαμε για πολλούς και διαφόρους λόγους, κυρίως όμως για το Ράλι Ιωνίου είναι ένα εργαλείο το οποίο προσφέρει στις τοπικές κοινωνίες ένα σημαντικό στόχο ικανοποιεί. Εμείς έχουμε 35 σκάφη, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Δεν θέλαμε να προσθέσουμε ένα επιπλέον αγώνα στους πολλούς αγώνες που κάναμε. Θέλαμε να στείλουμε ένα μήνυμα και θέλουμε να παίζει ένα ρόλο στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής. Άρα λοιπόν για αυτό το λόγο ξεκινάμε από την ιδέα, θα μας δώσετε έναν καλό χρησμό εκεί πέρα στους Δελφούς για να πάνε όλα καλά και τα υπόλοιπα θα τα φροντίσουμε εμείς στα υπόλοιπα λιμάνια που είναι η Πάτρα, που είναι η Ιθάκη και που είναι και ο Αστακός. Και ελπίζουμε ότι το Ράλι Ιωνίου να είναι και για σας μια καινούργια αρχή, για από ό,τι ξέρω διεκδικείτε την πολιτιστική πρωτεύουσα το 2011. 21. Εγώ δεν ξέρω ή αν έχω δει κάποια άλλη παρόμοια πρωτοβουλία για το Πατραϊκό. Αν με ρωτήσετε, δεν ξέρω αν πρέπει να νιώθω ικανοποιημένος για το επίπεδο της ιστιοπλοείας στο δικό μας το χώρο. Αυτό το οποίο σίγουρα μπορώ να σας πω και να σας διαβεβαιώσω είναι ότι ο ιστιοπλοϊκός όμιλος Πατρών με τις μεγάλες μικρές δυνάμεις θα συνεχίσει να αγωνίζεται και να δείξει, να προσφέρει σε αυτή την πόλη και σε αυτή την ευρύτερη περιοχή μία άποψη κυρίως. Γιατί υπάρχει μεγάλη ανάγκη άποψης. Τι είναι η θάλασσα, τι είναι το γιότινγκ, τι είναι η ιστιοπλοεία. Για μας η άποψή μας είναι ότι η αγωνιστική ιστιοπλοεία, αυτό που κάνουμε εμείς, είναι ο προθάλαμος του γιότινγκ. Και το γιότινγκ είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα για την περιοχή μας. Και γι' αυτό και θα προσπαθήσουμε να φέρνουμε πάντα μεγάλες εκδηλώσεις οι οποίες στην ουσία δεν προάγουν τον όμιλο. Τον όμιλο τον ξετινάζουν, προάγουν την πόλη όμως. Και μια τέτοια διοργάνωση είναι το πανευρωπαϊκό J24 που θα γίνει στην Πάτρα το 2019. Καλώς ήρθατε κύριε Πετρόπουλο, ο εκπρόσωπος του Δήμου στο ναυτικό κομμάτι. Αυτό είναι ένα μεγάλο ραντεβού και θέλω να πω κάτι πολύ συγκινητικό αυτή τη στιγμή, το οποίο ήρθε προημερών. Σε αυτό το ραντεβού θα καλέσω όλους τους φορείς πραγματικά να είναι στο πλευρό μας, γιατί η πόλη θα εισπράξει. Η πόλη θα παίξει από τώρα μέχρι το 2019 σαν ένας τόπος ενός πανευρωπαϊκού πρωταθλήματος μιας συγκεκριμένης κλάσης. Το συγκινητικό που θέλω να πω είναι ότι απευθυνθήκαμε όλος τυχαίως, γιατί σε δύσκολες εποχές θα πρέπει ο ένας με τον άλλο να βοηθιέται. Εμείς απευθυνθήκαμε στο πολεμικό ναυτικό χωρίς καν να ξέρουμε τις δυνατότητές του και του είπαμε: έχετε 2 σκάφη J24, εμείς δεν έχουμε στην Πάτρα J24. Θα μας τα δανείσετε? Και το γράμμα προημερών έλεγε ότι μας τα δανείζει με μεγάλη χαρά. Νομίζω έτσι πρέπει να κάνουμε από εδώ και μπρος. Ευχαριστούμε το πολεμικό ναυτικό ειλικρινά, μας συγκίνησε η προσφορά του και εμείς δεν θέλουμε χρήματα, θέλουμε βοήθεια στις προσπάθειές μας. Τελικά λέω πολλά. Άφησα τελευταίο κάτι το οποίο θα ξεκινήσουμε, μια προσπάθεια πολύ σοβαρή, μα πολύ σοβαρή, και γι' αυτό θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά και με όλες μας τις δυνάμεις. Ένα παλιό μας όνειρο, σαν ιστιοπλοϊκός όμιλος, είναι να μπορέσουμε να εκφράσουμε την ιστιοπλοεία σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα επίπεδα και με όλους τους ανθρώπους. Θέλουμε να ασχοληθούμε με τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Θέλουμε να κάνουν ιστιοπλοεία όλοι. Και γι' αυτό ακριβώς ένα ξεχωριστό κομμάτι στην πίτα, θα φωνάξω αργότερα, είναι να κοπεί προς αυτή την κατεύθυνση. Μαζί με τον Γιώργο τον Βλάχο, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, πραγματικά έχουμε ξεκινήσει μια συνεργασία και θέλουμε στην Πάτρα να είναι ένας τόπος που όλοι θα κάνουν ιστιοπλοεία. Θα κόψω λοιπόν με τις ευχές και θα καλέσω όλο το Διοικητικό Συμβούλιο να έρθει εδώ πέρα. Το μαχαίρι πάντα το κρατάει ο πρόεδρος, αλλά εγώ θα το κρατάω να κόψω, μη φοβάστε. Λοιπόν, εντάξει, δεν πειράζει.
Είναι 11 μέλη, ορισμένοι λείπουν, άλλοι είναι παλιοί, λέει, να βάλω τους χιλιούς. Πού είναι ρε παιδιά? Έλα κύριε Σιμάκη, κύριε Γραμματέα, είναι μακριά στο δίκτυο. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Καλημέρα σε όλους, καλή χρονιά. Πάντα με υγεία. Αυτό το θέλει ο Κώστας. Πάντα με υγεία. Προσπαθώ κάθε χρόνο να είμαι στην κοπή της Β'. Συμβολικά αλλά και ουσιαστικά, γιατί η περιφέρεια είναι αυτοδιοικητικός θεσμός, όπου μπορεί προσπαθεί να ανταποκρίνεται σε όλους τους φορείς. Και εδώ είναι ένας φορέας μαζικός που βασίζεται σε αθλητικό αγωνιστικό πνεύμα, άρα είναι σημείο ενδιαφέρον και πρέπει να είναι σημείο ενδιαφέρον της πολιτείας και των αυτοδιοικητικών θεσμών και του Δήμου και της περιφέρειας. Και είναι πάρα πολύ σωστή η τοποθέτηση του Προέδρου, όπως τέθηκε, ότι μήνυμα άποψη περνάει ο Σύλλογος απέναντι στην τοπική κοινωνία. Το ζήτημα είναι και η τοπική κοινωνία και οι εκφράσεις της, οι εκπρόσωποι της να λαμβάνουν αυτό το μήνυμα. Και πάνω απ' όλα και η πολιτεία, η οποία θα πρέπει να δει πώς την σημερινή κατάσταση της χώρας, η οποία είναι γνωστό ότι δεν είναι καλή, θα πρέπει να την αξιοποιήσει σε σχέση με όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι εθελοντικά συνεισφέρουν στο να έχουμε μια αναπτυξιακή πορεία σημειακά αλλά ουσιαστικά ανατομέα. Εμείς, Πρόεδρε, όπου μπορούμε θα σταθούμε κοντά. Για το Πανευρωπαϊκό ήδη έχουμε δεσμευτεί για το 19 πρώτα ο Θεός, να είμαστε και εμείς ή δυνατόν βοηθοί της πορείας αυτής για την επιτυχία. Κόβω το κομμάτι αυτό στην ιστιοφλογική πάτα, γιατί αυτό θα τα πετύχει. Χρόνια πολλά με υγεία και πάντα επιτυχίες και καλούς ανέμους. Ευχαριστούμε πάντα, διότι πάντα μας φιλάτε. Προσπαθώ. Καλούμε τώρα τον εκπρόσωπο του Δήμου Πατρέων, κύριο Πετρόπουλο, να δώσει ένα κομμάτι από την πίτα. Καλημέρα σας, καλή χρονιά σε όλους. Για να μην μακρηγορώ, είναι γεγονός ότι δεν έχουν αξιοποιηθεί μέχρι σήμερα όλες οι δυνατότητες, όλες οι γεωφυσικές δυνατότητες της περιοχής μας για την ανάπτυξη της ιστιοπλοείας. Η Πάτρα, σύμφωνα με όλους, ένας δεν αμφισβητεί αυτό, μπορεί να αποτελέσει έναν από τους κύριους ιστιοπλοϊκούς προορισμούς στο Ιόνιο Πέλαγος. Έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις και με τον Πρόεδρο και με το Διοικητικό Συμβούλιο. Υπάρχει στο μυαλό μας, σαν Δημοτική Αρχή, ένα σχέδιο. Βέβαια, οι συγκυρίες είναι δυσμενείς οικονομικά, το τόνισε και ο Αντιπεριφερειάρχης, ο οποίος το πίσω όπως πριν, αλλά αυτό δεν είναι δικαιολογία για να κρυβόμαστε πίσω από αυτή και να μην προσπαθούμε. Θα προσπαθήσουμε με αισιοδοξία και με αγωνιστικότητα. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία και δύναμη. Καλούμε τώρα την Αντιδήμαρχο Δημοτικής Ενότητας ΙΠΕΕΣ, κυρία Πιλάνα Τσακύρη. Είναι μεγάλη τιμή για το Δήμο Δελφών και την Επαρχία της ΙΤΕΑΣ που ο ιστιοπλοϊκός Όμιλος Πατρών μας έκανε το αίτημα να φιλοξενήσουμε το ράλι Ιουνίου. Είναι πραγματικά τιμή για μας και σας περιμένουμε και θα έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Για να έρθουμε σήμερα από την ΙΤΕΑ μαζί με την Πρόεδρο της Τουριστικής Επιτροπής του Δήμου Δελφών, περάσαμε μια γέφυρα, τη γέφυρα του Ρίου Αντιρίου. Θεωρώ ότι έχουμε ανοίξει και μια γέφυρα συνεργασίας, κύριε Καλογερόπουλε, μεταξύ του ιστιοπλοϊκού και του Δήμου μας και εύχομαι αυτή η γέφυρα να μας ενώσει για πολλά από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ και καλή χρονιά σε όλους σας, με καλούς ανέμους. Καλούμε τώρα το Περιφερειακό Διοικητικό Γενικό Σώμονος, Αστυνομικό κ. Καλογίδη.
καλημέρα και από μένα, συγγνώμη για τη φωνή μου, είναι βραχυποκομμένος. Να σας ευχηθώ καλή χρονιά με υγεία, ό,τι επιθυμείτε, καλούς αγώνες. Ανέκαθεν ήμασταν μαζί σας και στο επόμενο χρονικό διάστημα θα είμαστε πιο κοντά σας. Ευχαριστούμε για την προσφορά για τα παιδιά του Ελληνικού Σώματος να συμμετέχουν στους αγώνες στην εκπαίδευση των παιδιών. Ευχαριστώ πολύ και πάλι χρόνια πολλά. Εγώ κατ' εξαίρεση και θα σπάσω λίγο το πρωτόκολλο, θα φωνάξω και το κεντρικό λιμενάκι να κόψει ένα κομμάτι, γιατί είναι ο άμεσα συνεργάτης μας και πραγματικά έτσι θέλω να σηματοδοτεί η συνεργασία μας και η παρουσία σας. Λοιπόν, συνοπτικά, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χρόνια πολλά. Υγεία, προσοχή, ευτυχία σε όλους. Καλή επιτυχία στις δραστηριότητές σας. Και σαν λιμενική αρχή, όπως έχω πει και κατά επανάληψη στο παρελθόν, θα είμαστε αρρωγούς σε όλες τις προσπάθειές σας. Σας εύχομαι τα καλύτερα και καλή χρονιά. Καλούμε τον Διευθυντή του Οργανισμού Ενημέρωσης Πατριών, τον κύριο Κοντέρα. Να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να σας συγχαρώ για την έντονη δραστηριότητα. Να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά και καλή υγεία, ειδικότερα σε όσους ασχολούνται με τη θάλασσα, ούριο σαμένο. Και αυτές τις μέρες που είναι χαρούμενες μέρες, όλα αυτά δεν πρέπει να ξεχνάμε και όσους βιώνουν τραγικές σκηνές στη μεγάλη μας θάλασσα στο Αιγαίο. Να έχουμε λιγότερους πρόσφυγες, να έχουμε περισσότερη ειρήνη, λιγότερους πολέμους, που είναι η αιτία που υπάρχουν πρόσφυγες. Όσο αφορά αυτά που είπατε, να σας υπογράφω πλήρως. Θα είμαστε δίπλα σας, το ξέρετε ότι είμαστε, ο κ. Καλογερόπουλος είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και εμένα. Πάντα θα υπάρχουν ανοιχτά αυτιά στα αιτήματά σας και βεβαίως οι υποδομές που λείπουν και ήδη τις έχετε αναφέρει, νομίζω ότι πολύ γρήγορα θα είμαστε σε θέση, δεν θέλω να κάνω σήμερα κάποια τοποθέτηση από αυτό, αλλά νομίζω ότι σύντομα θα είμαστε σε θέση να τις κάνουμε πραγματικότητα. Χρόνια πολλά και πάλι σε όλους. Ένα κομμάτι σε όσους ζουν και βιοφορίζονται στη θάλασσα. Καλούμε τον Διευθυντή Εταιρικής Επικοινωνίας της Γέφυρας ΑΕ, τον κύριο Φρέγκο. Με την ευχή σου και σας θέλουμε κοντά. Μας κάνετε τιμή και θα είμαστε κοντά. Κοντά ήμασταν πολλά χρόνια τώρα και ίσως θα πρέπει να εντείνουμε αυτό το κοντά και το μαζί. Ήθελα να ευχηθώ σε όλους εμάς τους μη ιστιοφλόους να αντικρίζουμε την ανοιχτότητα που αντικρίζουν εκείνοι, ούτως ώστε να βλέπουμε μπροστά μας πεδίο οι άνεμοι στους οποίους εκείνοι είναι πιο συνηθισμένοι να αερίζουν την νόηση και την ύπαρξή μας για να μπορέσουμε να πάμε πιο μπροστά, να ξεκολλήσουμε και να μπορέσουμε με επιτυχία να υπερβαίνουμε τα κύματα αυτής της δύσκολης συγκυρίας. Πολλές ευχές για μεγαλύτερη και περισσότερο προσοδοφόρο, θα πω όχι με την οικονομική έννοια, να οι σπόροι που σπέρνετε στη στεδιά και στη θάλασσα να φέρουν αυτό που αξίζει ο ΙΟΠ, ο οποίος ξεχωρίζει και σε τοπικό και σε περιφερειακό επίπεδο, αλλά και σε εθνικό, για λόγους που όλοι όσοι είμαστε εδώ γνωρίζουμε. Καλή χρονιά και καλούς ανέμους, πάντα καλές προθέσεις.
Περιφερειακό Σύμβουλο κ. Φυσικά. Καλέσω μαζί και τον Γιώργο τον Βλάκο, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, και σημειολογικά είναι πολύ σημαντικός και ο χαιρετισμός. Κύριε Μεσιάν. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, για την τήρηση του πρωτοκόλλου, όπως είπατε και εσείς πριν. Να πω ότι είμαι πρώην Περιφερειακός Σύμβουλος, για να μην κάνουν και καπνούς ορισμένοι που τα ακούνε από τα αυτιά. Λοιπόν, να πούμε ότι αποδέχτηκα με πολύ χαρά τη συνεργασία αυτή, και γιατί θέλω και ο ύφεστος και ο Ιστιοπλοϊκός Σύμβουλος Πατρών και τα άτομα με αναπηρία να έχουν αυτό που λέμε την πρόσβαση στη θάλασσα, γιατί έχουμε όλοι δικαίωμα στην πρόσβαση στη ζωή. Είναι ευτύχημα ότι κάποτε κάποιοι από εμάς αποφασίζουν σε αυτή την πόλη να συνεργαστούν με ανιδιοτέλεια, και θέλω να κόψω ένα κομμάτι σε αυτή τη συνεργασία και να πω να έχει καλό άνεμο από την αρχή και να πάει καλά μέχρι το τέλος. Να είστε όλοι καλά και του χρόνου με υγεία. Κάνατε μια υπέροχη δουλειά, από ό,τι ξέρω, και μια υπέροχη παρουσίαση στα πλαίσια της ημέρας Κορινθιακού. Αυτό ήθελα εγώ να ευχηθώ δύο πράγματα. Ότι και νομίζω η περιφέρεια ως θεσμός θα βοηθήσει τους ανθρώπους της θάλασσας, όπως είναι ο ιστιοπλοϊκός, για να αποκτήσουμε στις κατάλληλες βέβαια θέσεις και περισσότερες υποδομές για την ιστιοπλοεία και για το γιότι. Αυτό το έχουμε συζητήσει με τον πρόεδρο και μπορεί να γίνει το ένα, και το άλλο να μου επιτρέψετε να ευχηθώ όλοι να κάνουμε ό,τι χρειάζεται ώστε ο ζωντανός πλούτος των δύο θαλασσών μας, του Κορινθιακού και του Πατραϊκού, να βρεθεί σε καλή μεριμνήρα και να το κάνουμε όλο μας. Να είστε καλά όλοι και μεγάλες επιτυχίες στα αθλητικά. Του αστυνομικού τμήματος. Είμαστε άνθρωποι της ουσίας. Δεν ξεχνάμε, μπορεί να κάνουμε λάθος. Καλημέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σας έχουμε για το μέρος μου χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Και να έχετε καλές θάλασσες και αέρα στα παλιά σας. Και επίσης τον εκπρόσωπο του ύφεστου θα θέλαμε. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση που μας κάνατε και για την τιμή που μας καλέσατε. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς που μας δίνει τη δυνατότητα και την ευκαιρία άτομα με αναπηρίες να δοκιμάσουν το άθλημα της ιστιοπλοείας και να βγουν στη θάλασσα. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι διακαής πόθος πολλών παιδιών με άτομα με αναπηρίες. Να σας ευχηθώ και εγώ από τη μεριά μας καλή χρονιά. Πολλές επιτυχίες να έχετε και ανυπομονούμε για τη συνεργασία αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω να μας πείτε τι περιέχει το βουλή και θα κάνω και μια κλήρωση από την κατάσταση. Τώρα μπορείτε να περάσετε να πάρετε ένα κομμάτι. Υπάρχει κάποιο φορεί που εκπροσωπεί ένα πίνακα του ζωγράφου του κ. Παραφούτη. Ένα σημαντικό ζωγράφος, Παρθαλούτη. Νίκος Παρθαλούτης, συγγνώμη. Μαζί με το κάθε κομμάτι θα υπάρχει και ένα μυστικό δώρο από την εταιρεία του κ. Κωνσταντίνου Ξένου. Για όλους. Ο πίνακας θα είναι παρακατεφορή. Και θα ακολουθήσει και μια εκκλήρωση που αφορά εξοπλισμό για τα σκάφη της θαλάσσης. Και εξοπλισμό. Υπάρχει μια ευγενή προσφορά της εταιρείας Vitex και άρα θα κάνουμε μια σύντομη κλήρωση, παρακαλώ, τον έφορο και τον ο εκπρόσωπος της ίδιας εταιρείας να το κάνει. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία, όπως και όλες τις εταιρείες που σε όλο το 2015 μας βοήθησαν και μας παραστάτησαν. Νομίζω
πείτε τι ακριβώς είναι. Καλημέρα για μένα, καλή χρονιά να έχετε. Είμαστε στην εταιρεία Φίγιανίδη. Είμαστε 60 χρόνια στο χώρο του χρώματος. Φέτος είπαμε αντί να βάψουμε τα κτίρια, να βάψουμε και λίγο τη θάλασσα. Η εταιρεία μας προσφέρει. Προσέξτε, γιατί έχουμε τον εκτός ψυχολογικού της Ιγκυπάη εκεί πέρα. Όχι, είναι άκρο ψυχολογικά, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Με πιστοποιήσεις. Τα πάντα. Η εταιρεία θα προσφέρει το φλουρί, όποιος πετύχει το φλουρί, ένα 2,5 λίτρο ασάρι και ένα 2,5 λίτρο υφαλόχρωμα για το σκάφος σου. Θα παράξουμε ένα παιδάκι από τον Όμιλο να κάνει τη δουλειά σας. Ο Μάριος, πέρα ο Μάριος. Μάρια. Έλα, πήγαινε, Μάρια. Ένα, ρε. Πάνε δύο, αφού τράβηξε δύο, δεν πειράζει. Είναι το σκάφος Πίγασος. Έλα, ψαχτείτε, φτιάξαμε. Μπράβο, Μάρια. Να ευχαριστήσουμε το μέλος του ΔΣ, τον κύριο Ξένο, ο οποίος θα σας δώσει μαζί με το κομμάτι πίτα και ένα υπέροχο έτσι αναμνηστικό. Και να κλείσουμε την τελετή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσοι ήρθατε εδώ πέρα. Ορισμένους παλιούς φίλους όπως τον κύριο Κυριακόπουλο που τον είδα καθυστερημένα, τον Κώστα, και ορισμένους που βλέπω στο βάθος. Να είστε καλά και την χρόνια. Όπως κάθε χρόνο, μια όμορφη γιορτή που είναι η κοπή της πίτας δεν είναι μια γενική συνέλευση για να κάνει αποτίμηση κανένας. Είναι μια ευκαιρία με φίλους περισσότερο, καθώς και με τα μέλη του Ιστιοπλοϊκού Ομίλου Πατρών, να μοιραστούμε τα όνειρά μας για την επόμενη χρονιά. Οι χρονιές είναι δύσκολες. Γι' αυτό και τα όνειρά μας πρέπει να είναι ακριβή, ρεαλιστικά, αλλά να έχουν και μια διέξοδο, να έχουν μια σκοπιμότητα. Η σκοπιμότητα είναι ότι πρέπει να προγραμματίσουμε δράσεις οι οποίες έχουν σκοπό να επιστρέψουν στην κοινωνία με κάθε τρόπο, να προσφέρουν κάτι στην τοπική κοινωνία, και εδώ ακριβώς η αγωνιστική ιστιοπλοεία είναι ο προθάλαμος του yachting. Το yachting για την ευρύτερη περιοχή είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Ταυτόχρονα, το ράλι Ιωνίου που έχουμε προγραμματίσει το καλοκαίρι ξεκινάει από ένα όμορφο μέρος και συμβολικό, όπως είναι η Ιταία, το λιμάνι της αρχαίας Κύρας, όπως πηγαίνανε και οι αρχαίοι, εκεί για να ξεχυθεί στο Ιόνιο, δηλαδή στο Ιόνιο πέλαγος, στο πέλαγος των Ιώνων. Είναι σημειολογικά σημαντικό. Είναι μια διοργάνωση η οποία πάντα έχει σκοπό να αναδείξει το yachting στην ευρύτερη περιοχή και στα μέρη όπως είναι ο Κορινθιακός και ο Πατραϊκός που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Και θα έλεγα έτσι και ένα άλλο πράγμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μας και το οποίο το είπαμε στην πίτα και το προαναγγείλαμε και περιμένουμε πάρα πολλά, είναι ότι ξεκινάμε σιγά σιγά ορισμένες διαδικασίες, σιγά και σοβαρά θα ήθελα να πω, διαδικασίες για να ασχοληθούμε με την ιστιοπλοεία των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει σε μια μέρα, θέλει πολλή δουλειά, θέλει με έναν προγραμματισμό, γιατί είναι μια ευαίσθητη κοινωνικά ομάδα ανθρώπων, τους οποίους δεν πρέπει να απογοητεύσουμε. Η ευχή είναι όχι να είμαστε καλά, γιατί αυτή είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη, είναι να έχουμε καλούς στόχους, να μπορέσουμε να τα βγάλουμε πέρα σε δύσκολες εποχές. Καλή χρονιά! Καλή χρονιά! Σήμερα έχουμε τη χαρά να είμαστε εδώ στην κοπή της πίτας του Ναυτικού Ομίλου Πατρών με έναν ναυτικό όμιλο που θα έχουμε την τιμή να συνεργαστούμε στο ράλι Ιωνίου που θα γίνει την πρώτη εβδομάδα του Αυγούστου με αφετηρία την Ιταία. Θα είναι ένα φοβερό τριήμερο θεωρούμε για την πόλη μας, μια ευκαιρία συνεργασίας μεταξύ της Πάτρας και της Ιταίας.
Φτιάξαμε λοιπόν γέφυρες δεσμούς σήμερα. Κορινθιακός ενώνει την Ιταία, ενώνει την Πάτρα. Πληρώματα θα έρθουν στην πόλη μας, θα φιλοξενήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, θα προσπαθήσουμε να γίνουν καλύτερη δυνατή διοργάνωση και προσπαθούμε μέσα από αυτή τη συνεργασία να έχουμε και άλλες δυνατότητες, να αναπτύξουμε καλές προοπτικές τόσο για την προστασία του Κορινθιακού, όσο και της ανάδειξης της ιστορίας αυτού του τόπου. Εδώ είναι ένας φορέας μαζικός που βασίζεται σε αθλητικό αγωνιστικό πνεύμα, άρα είναι σημείο ενδιαφέρον και πρέπει να είναι σημείο ενδιαφέρον της πολιτείας και των αθλητικών θεσμών και του Δήμου και της Περιφέρειας. Και είναι πάρα πολύ σωστή η τοποθέτηση του Προέδρου, όπως τέθηκε, ότι μήνυμα άποψη περνάει ο Σύλλογος απέναντι στην τοπική κοινωνία. Το ζήτημα είναι και η τοπική κοινωνία και οι εκφράσεις της, οι εκπρόσωποι της να λαμβάνουν αυτό το μήνυμα. Και πάνω απ' όλα και η πολιτεία, η οποία θα πρέπει να δει πώς την σημερινή κατάσταση της χώρας, η οποία είναι γνωστό ότι δεν είναι καλή, θα πρέπει να την αξιοποιήσει σε σχέση με όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι εθελοντικά συνεισφέρουν στο να έχουμε μια αναπτυξιακή πορεία σημειακά αλλά ουσιαστικά τομέα. Κόβω το κομμάτι αυτό στην ιστιοφλοϊκή Πάτρα, γιατί αυτό θα τα πετύχει τώρα. Χρόνια πολλά με υγεία και πάντα επιτυχίες και καλούς ανέμους. Η Πάτρα, σύμφωνα με όλους, ένας δεν αμφισβητεί αυτό, μπορεί να αποτελέσει έναν από τους κύριους ιστιοπλοϊκούς προορισμούς στο Ιόνιο Πέλαγος. Έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις και με τον Πρόεδρο και με το Διοικητικό Συμβούλιο. Υπάρχει στο μυαλό μας, σαν Δημοτική Αρχή, ένα σχέδιο. Βέβαια, οι συγκυρίες είναι δυσμενείς οικονομικά, το τόνισε και ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κ. Βαπτισόπουλος πριν, αλλά αυτό δεν είναι δικαιολογία για να κρυβόμαστε πίσω από αυτή και να μην προσπαθούμε. Θα προσπαθήσουμε με αισιοδοξία και με αγωνιστικότητα. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία και δύναμη. Η περιφέρεια ως θεσμός θα βοηθήσει τους ανθρώπους της θάλασσας όπως είναι ο ιστιοπλοϊκός για να αποκτήσουμε στις κατάλληλες βέβαια θέσεις και περισσότερες υποδομές για την ιστοπλοεία και για το γιότινγκ. Αυτό το έχουμε συζητήσει με τον Πρόεδρο και μπορεί να γίνει το ένα, και το άλλο να μου επιτρέψετε να ευχηθώ όλοι να κάνουμε ό,τι χρειάζεται ώστε ο ζωντανός πλούτος των δύο θαλασσών μας, του Κορινθιακού και του Πατραϊκού, να βρεθεί σε καλή μεριμνίδα και να το κάνω όλων μας. Να είστε καλά όλοι και μεγάλες επιτυχίες στα αθλητικά.